Αγάπη μου, θέλω να δω το μάτσο όμως. Δεν σε αγκαλεί. Πω, δες το Ράτζα τι κάνει. Εσύ πολύ γουστάρω που τον πήρε ο Ολυμπιακός. Να σου πω, Θοδωρή. Και αυτός ποιος είναι εκεί, αυτός πάει από εκεί ο ψηλός. Ο ψηλός όλοι ψηλοί από εκεί πάνω, οι ψηλοί. αυτός ο ψηλός, ο νόστιμος, ο μελαχρινός που είναι από εκεί πίσω. Τον οικονόμου λες. Ο οικονόμου είναι αυτός. Αυτός είναι ο γκόμενος της Δρούζα. Ποια είναι η Δρούζα? Δρούζα δεν είναι μία που έφερνε μια εκπομπή που έκανε από την Αμερική, δεν ερχόντουσαν κάτι συγγενείς και κλαίγανε. Θοδωρή! Θοδωρή, κοίτα εκεί. Αυτό εκεί, το βλέπεις. Ρε Δημητρά, χάσα το τρίποντο εξαιτίας. Ποιος το έβαλε? Οικονόμου. Θοδωρή, είναι αυτό που σου λέω, το υλικό στο ταβάνι που έχει εδώ πέρα, είναι αυτό που σου λέω να βάλουμε στην κουζίνα και διαφωνείς. Τι είναι, παιδιά, τι έγινε? Έκανε φάουλ ο Αλβέρτης. Και ο διαιτητής κάνει τον Κινέζο. Τι έκανε δηλαδή? Έκανε φάουλ, παιδί μου. Ναι, τι είναι φάουλ, Θοδωρή? Ωραία, τι έχω πάθει. Τι είναι? Ο Αλβέρτης κατέβασε το ρισασέ την ώρα που πήγε να καρφώσει. Α! Τι είναι ρισασέ? Α, θα σκοτωθώ. Ρισασέ είναι άνθρωπος, είναι αυτός εδώ με την κοτσίρα. Το βλέπεις, παίκτης του Ολυμπιακού είναι. Α, δηλαδή τον έσπρωξε. Ναι, γενικά τα ακουμπήματα δεν επιτρέπονται. Φάουλ είναι άμα... Μην μιλάς. Καλά. Μην μιλάς. Εντάξει, ναι. Και φάουλ, ρε μαλάκα! Σπρώχνει αυτός! Ο γκόμενος της Δρούζα τον έσπρωξε! Μη στο στανά σου, μωρή χαμούρα! Θοδωρή, με είπε χαμούρα αυτό. Το άκουσα. Και δεν θα την δράσεις? Όχι, αγάπη μου, τώρα βλέπω. Σας παρακαλώ, κύριε, με τι δικαίωμα γνωριζόμαστε? Πώς με λέτε έτσι? Μάζεψέ την, ρε! Μάζεψέ την εσύ άμα μπορείς. Να περάσουμε. Θοδωρή, η μαμά μου λέει θες να περάσουμε μετά να πάρουμε τη φασολάδα. Αποκλείεται, ξέχνα το. Μαμά, ναι, μ' ακούς? Κοίταξε να δεις, θες να τη φέρεις, εσύ είμαστε νέο φάληρο, να κάνεις και μια βόλτα? Ναι, τι θύρα είμαστε? Είμαστε θύρα 9. 9, μαμά, μ' ακούς? Θύρα 9, εντάξει. Σε πόση ώρα τελειώνει? Σε 10 λεπτά. Σε 10 λεπτά στη θύρα 9 με τη χύτρα. Γεια. Θοδωρή, μόλις τελειώσουμε θα μας περιμένει η μαμά μου στη θύρα 9 με τη χύτρα, εντάξει? Δεν θα σε ξαναφέρω στο γήπεδο. Ποτέ! Γιατί? Έκανε καλές, αλλά για προληπτικούς λόγους θέλω να τον κρατήσουν 2-24 ώρα για διάσηση, δεν ξέρουνε. Λοιπόν, αγάπη μου, την καταγγελία αυτή θέλω να τη στείλει στην Ελευθεροτυπία, στα Νέα, στον Ελεύθερο Τύπο, στο Βήμα. Στο Times θέλεις να το στείλουμε? Κόβιδε, σε παρακαλώ. Λοιπόν, γράφε. Κύριε Αβραμόπουλε. Τι? Κύριε Αβραμόπουλε. Μην κοιτάς, παιδί μου, τον άνθρωπο, νομίζω ότι είναι ο Αβραμόπουλος. Το έγραψε, λέγε παρακάτω. Λοιπόν, ναι. Έγραψες? Ναι, έγραψα. Διότι το 2001, εν ώψη των Ολυμπιακών του 2004, δεν μπορεί τα πεζοδρόμια να γίνονται βάσει μη ευρωπαϊκών προδιαγραφών, δηλαδή κάτω από 12 εκατοστά. Τι λες, ρε Θοδωρή, έχεις μετρήσει και πόσα είναι τα πεζοδρόμια, μήπως δεν είναι καλά ο άνθρωπος, δεν μπορεί να. Δεν θα είσαι με τα καλά σου. Δεν θα είσαι καθόλου με τα καλά σου. Θα έρθει δηλαδή το 2004 στους Ολυμπιακούς εδώ πέρα ο Γερμανός και θα αρχίσει να πέφτει ένας κάτω και τι θα κάνει μετά? Θα πάει ο Σιμίτης, ας πούμε, να δικαιολογηθεί. Αχ, την ζάχτην, warum fragst du? Ναι, θα φωνάξω γιατρό. Τι λέει τώρα? Δεν ξέρω. Όχι, γιατρό οπωσδήποτε. Ναι, πάω. Ευχαριστώ, αγοράκι μου, ευχαριστώ πολύ. Έλα, γεια σου. Λέγε. Τι να πω, ρε Θοδωρή, τι να πω, λέγε. Εσύ το τρως ακτίνος, εγώ με δώσα το γαμπρό έτσι. Τι να πω, δεν θέλω να κάνω πρόταση γάμου. Άλλο είναι το πρόβλημα. Τώρα να κάνεις. Τι θες ακριβώς? Θέλω, ας πούμε, και θέλω να λείψω 3 και 4 μέρες από το σπίτι χωρίς να ειδοποιήσω κανέναν. Τι θες, πει μια ελευθερία, δηλαδή να είναι φιλελεύθερο. Τώρα θα σε πλακώσω, τα λες από τη ρούχλα αυτά ή τα λες σοβαρά? Εγώ ρούχλα. Εγώ με την αγάπη μάλωσα. Εγώ με την αγάπη μάλωσα. Να σου πω, δεν ξέρω τι έκανες με την αγάπη, αλλά τώρα θα μαλώσεις μαζί μου και θα σκοτωθούμε, εντάξει? Πω, έχω αργήσει, Δήμητρα. Άργησες. Έλα εδώ. Αγάπη, το καπάκι είναι το πάνω. Κάτσε κάτω. Θα είναι σαν το προηγούμενο? Το καπάκι? Το καπάκι πάντα υπαυξάνει. Τη σβήστε σε χαρφέτσι. Αυτό σ' ακούει, αγάπη μου, σε έχει φτύσει. Δεν μπορεί. Ναι, έτσι, ωραία. Κάτσε τώρα θα δεις, θα μ' ακούσεις. Είδωρε. Ναι. Έγινα πόρνη. Μπράβο, ρε Δήμητρα. Αχ, μπράβο λέει. Ναι, και θες να σου πω και λεπτομέρειες? Θα σου πω ότι ναι, για λέγε. Καλά. Κοίταξε, είχαμε πάει σε ένα μπαρ και κάναμε στριπτίζ κάτι κορίτσια, αλλά μας διώξανε ρε γαμότο, γιατί φέρανε κάτι Ρωσίδες οι οποίες ήταν ψηλές και εμάς λόγω ύψους Ελληνίδες μας πετάξανε και αυτό δεν στενάχωρο. Τι λες, δεν σ' ακούω. Μα δεν ακούω, δεν το περίμενα αυτό. Περίμενε. Ο νταβατζής μου, εσύ δωρε. Α, χαίρομαι πολύ. Πάρε,
Ρε Ισίδωρε, ρε, πώς αποκτηνώθηκες έτσι, ρε. Αποκτηνώθηκα. Μα τι. Α, τώρα τα ακούς, όταν είναι για πάρτι σου, τα ακούς, όταν είναι για μένα τίποτα. Εσύ. Πάντα γούσταρα ένα ραντεβουδάκι μαζί σου. Αλήθεια. Κοίταξε να δεις, κι εγώ, αλλά μωρέ, τότε έβγαινες με εκείνη την κοντόχοντρη, τη Φλόρα. Τη θυμάσαι? Φυσικά και τη θυμάμαι. Δεν πιστεύω να βγαίνετε ακόμα ραντεβού. Όχι ακόμα ραντεβού. Γιατί κοίταξε να δεις, τότε δεν ήθελα να σου το πω, δεν ήταν σωστό, αλλά η Φλόρα, εκτός που ήταν χάλια, απορώ πως πήγαινες μαζί της, βέβαια γούστανε αυτά, είχε πάρει και όλο το φροντιστήριο. Τι να πήγαινε άραγε αυτό το κορίτσι, ποιος να ξέρει. Την παντρεύτηκα. Εγώ τα λατρεύω τα ελληνικά νησιά, δεν έχω πρόβλημα, αλλά η Φολέγανδρος ήταν όλο βράχια. Είδε παραλία μέχρι να πάμε. Κάναμε 1 ώρα περπατώντας και πηγαίναμε όταν φτάναμε στην παραλία. Είχε και αχινούς. Πού είχε αχινούς? Δεν είχε αχινούς. Πώς δεν είχε αχινούς? Εγώ τι πάτησα, Θοδωρή, με Έναν αχινό έχει παραλία, πήγε και τον πάτησε η Δήμητρα. Μέτρησε. Ρε Δημητρά μου, αφού είσαι τσιτωμένη τώρα λίγο στις διακοπές. Αφού μέχρι και το κοτέτσι που είχαμε δίπλα στο δωμάτιο σε ενοχλούσε. Μα καταρχήν να μην απασχολούμε τώρα τα παιδιά με τα προβλήματά μας. Έχουν και αυτοί προβλήματα. Αλλά εγώ θέλω να θίξω το θέμα με το κοτέτσι. Στο δωμάτιο που πιάσαμε δίπλα είχε ένα κοτέτσι και είχε ένα κόκορο, ο οποίος δεν ήταν με τα καλά του, ήταν τελείως παρανοϊκός. Κακάριζε ανεξαρτήτου ωραρίου. Ό,τι ώρα του την έδινε. 2 το πρωί, 3 τη νύχτα, 12 το μεσημέρι. Ο κόκορας είχε λαλήσει. Είναι να μην τα πάρω, συγγνώμη. Έχει κάποια προβλήματα πρόθεσης. Το διαπιστώσα μόνο στα παιδιά. Μωρή, με έχει τρελάνει δικό σου πια. Πότε θα βγάλει το σοφί και πότε θα βγάλει το σοφί. Τι είναι αυτό το πράγμα, με έχω σκάσει πια. Τι έχεις κάνει τους άντρες, Μωρή, τους έχεις ευτυλίσει. Τι χάλια είναι αυτά όλοι εδώ Μωρή, μέσα. τα θέλουνε, ψοφάνε αυτές, ψοφάνε. Όχι, ο δικός μου, συγγνώμη, είναι κανένα straight, έτσι μην με τρελάνεις. Σιγά με κανένα straight, τα είδα εγώ. Βρε αγάπη μου, χάνεις ο δικός μου. Με τους γκέι έχει πρόβλημα, δεν τους μπορεί. Αυτούς να φοβάσαι. Αυτούς να φοβάσαι. Αυτές είναι οι κρυφές. Το αριστερό πιο ψηλά, το αριστερό χέρι. Αυτό. Το δεξί κατέβασε το μου λίγο. Ναι. Εκεί. Και τώρα τα δάχτυλα κάπως. Λίγο γκαγκά κάντα. Γκαγκά. Στραμπούληξε τα. Πώς να τα στραμπουλήξω? Τι, έτσι? Σαν να χορεύει φλαμέγκο. Φλαμέγκο αυτό είναι κουλαμάρα, δεν φλαμέγκο. Το βλέμμα σου τώρα, το βλέμμα σου. Αυτό το θες έτσι? Όχι, άνοιξε τα λιγάκια. Εκεί. Αυτό, ναι. Και το βλέμμα σου λίγο, αγρίεψε το. Αγρίεψε το. Ναι. Αυτό είναι. Κράτα αυτή την έκφραση. Έτσι θα με ζωγραφείς αυτή την κατάσταση. Κράτα το. Μα τι κράτα το, άμα ήθελες ένα τέτοιο δεν έπρεπε να είναι στη βλάχο. Τι παίρνεις σε μένα? Κράτα το, είναι το καλό σου κρατάω, λίγο. εντάξει, ζωγράφιζε τώρα. Όχι, μην το σηκώσεις, μην το σηκώσεις. Μα δεν γίνεται να μην το κάθομαι έτσι εγώ και να χτυπάνε τα τηλέφωνα. Τι? Αγάπη μου, βαρέθηκα από 3 ώρες πάω σπίτι. Εντάξει, μωρό μου, φίλα με πήγαινε. Δεν μπορώ να σε φιλήσω, αγάπη μου, έτσι πως είσαι. Αγρίευομαι. Έλα ρε Θοδωρή τώρα, μην με βλέπεις σαν Δήμητρα, τώρα είμαι μοντέλο εγώ. Εγώ αλλιώς τα ήξερα τα μοντέλα. Ρε Τάσο, να σε ρωτήσω κάτι, επειδή φεύγω τώρα, 3 ώρες κάθομαι. Για γύρνα να δω λίγο, τι έχεις κάνει? Για να δω, γιατί και εγώ πιάστηκα, για να δούμε. Μάλιστα. Τι? Καλέ, αυτό δεν έχει κεφάλι. Πού είναι το κεφάλι μου? Φοβισμός, κατάλαβες. Χωρίς το κεφάλι φοβάσαι. Πώς δεν μου βγάλεις χωρίς κεφάλι, χωρίς χέρια? Τι με έχεις και κάθομαι έτσι και έχω πονέσει? Τα πόστερ μ' αγαπούσε και βάφω τις κουρτίνες το στρώμα που μισούσε. Αγάπη μου, σιγά με το μικροπάνω, μέχρι την Ομόνια ακούγεται. Γιατί, άσε με ρε Θοδωρή, άσε με, βιώνω το χωρισμό μας, άσε με. Τι βιώνεις? Το χωρισμό. Γιατί πότε χωρίσαμε? Δεν χωρίσαμε. Δεν έκλεισες εσύ την πόρτα και λες πάει, τελείωσε, χωρίσαμε, την έκλεισες. Εντάξει ρε, μια κουβέντα είπα, βγήκα μια βόλτα, ηρέμησα, ξανά ήρθα. Εσύ το πήρες εκεί της μετρητής? Θοδωρή, έπρεπε να μου το πεις, γιατί τώρα εγώ σου έχω σκίσει όλες τις φωτογραφίες, τα πόστορ που αγαπούσες μέσα όλα τα έχω ξεφτυλίσει. Και ευτυχώς μπορείς, γιατί στο τσάκι μου να βάψω τις κουρτίνες στον χρώμα που μισούσες. Αν να μου τα λες άλλη φορά, χωρίσαμε, δεν χωρίσαμε, το διευκρινίζουμε, μην καταστρέφω πράγματα. Δεν μιλά και τη Μενεγάκη, εδώ μιλάμε για τόσα θύματα. Έπρεπε να ενημερώσετε κάποιον υπεύθυνο, έστω τον Μπούς που λέει ο λόγος. Κάποιον υπεύθυνο. Τι λες ρε αγάπη, αφού τα είδε. παραλογίζεσαι τώρα, Γιατί? είσαι με τα καλά Γιατί? σου. Γιατί θα πάει στον Μπούς και θα τη βάλει μέσα, ούτε να τυχαίζει ο Μπούς. Καλέ, μην λες έτσι παιδάκι, μην μιλάς με αυτόν τον τρόπο. Εντάξει, είπαμε, είναι η παρόρμηση του ταύρου. Ποιανού ταύρο, δεν έχουμε φύγει από αυτό το ζώο. Πάμε σε άλλο ζώο, πάμε σε βόδια, σε μοσχάρια, έχουμε παρεκτραπεί τελείως. Σύνελθε. Κεφαλίσει μόνο. Ρε αγάπη, σε παρακαλώ, κράτα την εσύ. Σε έναν άντρα δεν δίνει στόχο μια τσάντα. Σε έναν άντρα δεν δίνουν, αλλά αγάπη μου σε μια τρελαμένη αδερφή, αν περπατάω έτσι, ας πούμε. Πες αγάπη μου στην κουλή να μην κάνει έτσι με το τσαντάκι, θα της το κλέψουνε. Είδες? Μα και εσύ το παράκανες όμως. Η Λένα. Φωνάρα, ρε. Φωνάρα. Περπάτησε, Έλενα, δεν περπάτησε. Τελικά τη Λένα ποιος την πήδαγε?
Εγώ ρε, δεν το θυμάσαι. Τι λέμε που έρχονταν και γινόμαστε στην πρόβα μπάχαλο εκεί. Θυμάσαι που είχε και εκείνη τη φίλη του Μενάρα με τις βυζάρες, που χάθηκα 2 εβδομάδες από τις πρόβες. Το μαλάκα, 3 εβδομάδες έφυγε, δεν μπορέσαμε να κάνουμε συναυλία. Είχαμε κλεισμένη συναυλία και τη διαλύσαμε. Γιατί έφυγε με την κόμενα ο ηλίθιος. Να σου πω, την τρελή τη δικιά μου. Sorry, τώρα γιατί είναι και παρελθόν μπορούμε να το πούμε. Πρόσεχε, τι θα πεις. Όχι, ρε παιδί μου, δεν είναι. Την Τέτη, τη θυμάσαι την Τέτη, τη δικιά μου την τρελή. Μου είχε σπάσει την τραμ 3 φορές. 3 φορές μου είχε σπάσει την τραμ. Ασύλληπτες γυναίκες. Για πολύ την είχαμε φέρει αυτή, Ναι, αλλά από φωνή, αλλά από φωνάρα. Και μετά απορείτε γιατί δεν περπάτησε το γκρουπ. Πώς να περπατήσει, μια σκατοκέφαλη τέτοιο όνομα που του βγάλετε, μια πηδάγατε όλη μέρα, νότα δεν σταυρώσατε. Συγγνώμη, τη γνώμη μου λέω. Σωστό είναι. Θα σα πω, εγώ τα είχα πακετάρει 6 χρόνια στην αποθήκη και εγώ στην αποθήκη τα είχα, αλλά όπως τα είχα βάλει έτσι τα βρήκα. Ευτυχώς. Μονάχα το πιατίνι μου δεν βρίσκω. Πού είναι το πιατίνι μου, δεν μπορώ να το έχω χάσει. Θα σε φέρα φρουτάκια, να πάτε φρουτάκια. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Το πιατίνι που έψαχνα, δεν έβαλε φρούτα, φρουτιάρα. Δεν είναι τέλειο, δεν του πάει για φρούτα. Τι να του πάει, αφού έχει τρύπα στη μέση από κάτω. Με διευκολύνει γιατί τρέχουν τα νερά και στραγγίζει. Μ' αρέσει αυτό, δεν είναι πρόβλημα. Ναι, να σα δείξω και κάτι άλλο να σ' αρέσει. Να το βάλει στη βεράντα. Να πάρει το βαθύ αυτό εδώ, να το γεμίσει καστανόχωμα και να φυτέψει σπανάκι. Σπανάκι να φυτέψω. Κοίταξε τώρα που το λες αυτά εδώ τα τούμπανα, αφού δεν το χρησιμοποιούμε αγάπη μου. Γιατί δεν τα πάρουν στη βεράντα να τα φυτέψουν. Ξέρεις τι ωραίο θα είναι σετάκι αυτό. Ναι. Παιδί μου, άχρηστα. Αυτό εδώ δεν για πλέξιμο. Εγώ δεν ξέρω, λέει μαμά, μπορεί να φτιάξει ένα πουλόβερ. Δώσε μου τα τούμπανα να τα κάνω εγώ χρήση. Φύγε να σε κάνω τούμπανο στο ξύλο τώρα. Φύγε όπως είσαι. Και φέρει το πιατίνι. Το πιατίνι αποκλείεται. Το πιατίνι, παιδιά, είναι υπέροχη φρουτιέρα. Μην τρελαθούμε τώρα. Αποκλείεται. Κάτσε να πάρουμε το πιατίνι πρώτα. Περίμενε. Δημητρά. Νόστιμα δεν είναι. Νόστιμα, ναι. Και εμένα μ' αρέσουνε πολύ. Τι ένα θα τα φας. Τι θες ρε Θοδωρή, να τον παίρνω ματσάκια και να τα τρώω. Πώς να τρώω τα φασολάκια. Μην μιλάς, έλα και θέλω να δω το φοφόγκα γάμο το μου. Έλα να μην τα τραυματίσει. Τι φοφόγκα καλέ. Ένας ποδοσφαιριστής του Ηρακλή ήταν τραυματίας, παίζει σήμερα το παιδί. Θέλω να το δω, άσε με το. Ήταν τραυματίας. Μην μιλάς αγάπη μου. Να σου πω τι θέλω, θα μου κάνει καταπίεση το φαγητό. Κοίταξε, θα πάω να στηθώ στην τηλεόραση, δεν μπορώ. Να μου λέει, αυτός ο Φοφόγκα ήταν τραυματίας και τώρα παίζει, εξήγησε. Αυτό σου λέω, ξανά τα ίδια πράγματα. Είναι υγιής δηλαδή ο Φοφόγκα. Μια χαρά είναι τώρα. Δόξα τω Θεώ, γιατί είχα μια ανησυχία με τον Φοφόγκα. Λοιπόν, να πάω. Άντε πήγαινε μωρέ, πήγαινε, με ζάλισες. Παπά, έγινε καλά ο Φοφόγκα και χάσαμε αυτόν, είναι Θοδωρή. Θοδωρή. Έμαθα πως είσαι μάγκας, είσαι και Μερακλής. Καρδιά, τι έχεις πάθει τώρα, γιατί το λες αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω, αυτό το τραγούδι μου έχει κολλήσει από το πρωί και το λέω συνέχεια. Πάνω στο φαγητό, ηρέμησε λίγο. Δεν είναι νορμάλ αυτές οι αντιδράσεις σου. Όντως. Αν είναι καλά το παιδί αυτό. Πως γυρίζεις στις ταβέρνες, είσαι και ντέρτινλης. Αυτό τώρα δεν το ελέγχει, σου φεύγει. Τι δεν μπορώ να καταλάβω. Μου είπες δεν θα το ξανακάνεις. Τώρα θα σου πω κάτι, αλλά δεν το πιστέψεις. Πώς, γιατί? Δεν θέλω να το κάνω αυτό το πράγμα. Και γιατί το κάνεις, αγαπητή σου και πνεύμα, τι έχεις πάθει. Από μόνο του, δεν ξέρω. Μου έρχεται ξαφνικά ένα. Έχω αγριευτεί, ρε Θοδωρή, νομίζω ότι δεν είναι καλά. Καλά, εντάξει, δεν είναι και τίποτα φοβερό. Έμαθα πως είσαι μάγκας, είσαι και Μερακλής. Να πάρω έναν γιατρό, κάτι πες μου, εσύ τι θες να κάνεις. Τι μωρό μου. Τι καρδιά μου. Τι ακόμα αρπαγμένο είσαι, αφού σου είπα πλάκα σου κάνω. Όχι, μια χαρά δεν βλέπεις. Λες τώρα μασάρι, αφού μπορώ να το πω κι αλλιώς. Έμαθα πως είσαι μάγκας, είσαι και Μερακλής. Ναι. Να σε ρωτήσω κάτι. Το να μην το πεις καθόλου, δηλαδή το αποκλείουμε, αυτό θέλω να καταλάβω. Βέβαια με άγχωσε λιγάκι, γιατί στην πτήση είχαμε έναν Άραβα, ο οποίος ρε παιδί μου εντάξει, αγχώθηκε η Δήμητρα, τον κοιτούσε συνέχεια εκεί και τρομάζει. Ξέρετε, αυτός ο Άραβας ήταν κάπως σαν Ταλιμπάν, έτσι ένα μυστήριο πράγμα. Μιλούσε εντωμεταξύ στο κινητό πριν την πτήση, έλεγε κάτι αραβικά, χαμπελαχιόλε μπαχλε. Και εγώ τρόμαξα, λέω κάτσε μην μας βάλει μια βόμβα να μας τεινάξει. Και με τα γένια του εκεί. Ναι, και με τα γένια και όλα αυτά. Βέβαια ο άνθρωπος ήταν μια χαρά, αποδείχτηκε γιατί μια χαρά φτάσαμε. Αλλά εγώ στο αεροπλάνο τον κοίταζα συνέχεια, τον κοίταζα. Μέχρι που άρχισε να με κοιτάει και αυτός, γιατί του άρεσα μάλλον. Νόμιζε ότι του άρεσε. Ωχ, μωράκι μου, τίποτα δεν κατάλαβες. Ο Άραβας εμένα κοιτούσε. Άκου καλή, είναι νούμερο, εσένα κοιτούσε. Εμένα ήθελε ο Άραβας. Μου κλείνει το μάτι, παιδί μου, δεν τον είδες. Μα εμένα ήθελε.
θέλω άρα. Σε μένα το κλείνε το μάτι. Όχι, έχει σημασία. Κοιτάξτε. Σπάς τον dealer. Ακριβώς. Πώς θα κάνεις εσύ αγάπη με έναν με σύνδρομο τέτοιο στερητικό? Αυτά είναι δύσκολα. Ποιο είναι το δύσκολο να κάνεις το στερητικό? Ποιο είναι το δύσκολο, βέβαια. Πού τα ξέρεις εσύ αυτά τα κάνεις? Με τι άνετος. το κάνω τώρα. Είναι ψωνάρα. Ναι, για κάνε μπορείς. Για κάνε το λίγο να το τραβήξω κιόλας. Θα το τραβήξει κιόλας. Λοιπόν, πάρ' το τώρα που έχω λίγο χρόνο. Ναι, μην το χάσουμε. Κάτσε, μην μιλάς, να συγκεντρωθώ λίγο να πω στο πετσί του ρόλου. Έλα, εγώ τραβάω. Καταρχάς αυτοί, κάτσε ρε παιδί μου, ναι. Αυτοί κρυώνουνε. Κρυώνουν. Κρυώνουνε, ναι. Έτσι. Πάρε, γράφεις. Ναι. Μην τα χάσουμε. Σιγά, μην πούμε κουτούλησες. Μην βάζεις τα πόδια στον καναπέ, αγάπη μου, πάνω. Τι! Έλα ρε Θοδωρή, σοβαρέψου ρε Θοδωρή. Τι είναι αυτό? Της αρέσουν εσένα τώρα αυτά τα τραβήξεις στην κάμερα? Αυτό είναι κρίση επιληψίας, δεν είναι? Στηρίξου στην πόρτα με τα χέρια ψηλά. Ψηλά, έτσι. Όχι, δεν είναι καλό. Βάλε το ένα χέρι στο μέτωπο. Όχι σαν να έχεις πυρετό, αγάπη μου. Στο μέτωπο, έτσι βάλ' το. Αντιλιό. Ναι, έτσι αυτό είναι. Στα μάτια, τα μάτια να φαίνεται η απόγνωση. Εκεί. Και το στόμα έχει στραβώσει από την απόγνωση. Μα στραβώνει το στόμα στην απόγνωση. Καλά, θα το στραβώσω. Πάμε τώρα, άντε. Λοιπόν, εσύ Θοδωρή, έρχεσαι και τη λες: Μαρκέλα που ήσουν, σε περίμενα 45 λεπτά. Μαρκέλα που ήσουν, σε περίμενα 45. Από εκεί έρχομαι. Από εκεί έρχεσαι, έτσι. Δήμητρα, απόγνωση. Ναι. Αυτό είναι έτσι. Έλα. Μαρκέλα που. Έλα ρε Θοδωρή, τι γελάς τώρα? Έλα, μην το χέζουμε τώρα. Γιατί γελάς αυτή τη στιγμή? Αφού έτσι λέει. Έλα, πήγαινε ξανά. Ναι, άντε. Πάμε πάλι. Σίγουρα το στόμα το θες έτσι. Ναι, γίνεται αυτό στην απόγνωση. Αυτό σε ημιπληγία γίνεται. Είναι καλό, πίστεψε. Έλα. Μαρκέλα, πού ήσουν? Δεν γίνεται, παιδιά. Λοιπόν, Μαρκέλα, ήρθα, σε περίμενα 45 λεπτά. Ναι, άντε, έλα. Λοιπόν, εγώ τι θες τώρα? Εσύ απόγνωση. Αυτό το θες? Αυτό δεν το χάνουμε. Το κρατάμε. Λοιπόν, πάμε. Μαρκέλα, ήρθα. Σε περίμενα 45 λεπτά. Τι το 45, έκανες λάθος. Μας παίζει μουρλάνης. Λοιπόν, παιδιά, δεν γίνεται, δεν κάνετε γι' αυτή. Καλύτερα. Τι είναι αυτά που λες τώρα? Και τι είναι αυτό είναι μήνυμα? Δηλαδή, υπάρχει ένας άνθρωπος σοβαρός, θα πάρει τηλέφωνο και θα επικοινωνήσει μαζί μας πάνω σε αυτό το μήνυμα. Περίμενε να δούμε, νομίζω δεν είναι καλό, Για να το πάτα. Περίμενε να γυρίσει πίσω. Μόλις γυρίσει θα στο βάλω. Εδώ, έτοιμοι? Ναι, ακούω. Γεια σας. Πήρατε στο κατάλληλο σπίτι τους κατάλληλους ανθρώπους, αλλά δεν είναι η κατάλληλη ώρα. Συνευρεθήκατε ερωτικά ποτέ με άτομα από τις παρακάτω χώρες, Καμερούν, Κεντρική Αφρική, Νέα Γουινέα, Νιγηρία? Τι να απαντήσω εδώ? Όχι, εννοείται. Δεν μπορώ να απαντήσω όχι. Γιατί? Δεν μπορώ να απαντήσω όχι, γιατί εγώ όταν ήμουν πιτσιρίκα, χρόνια πριν, είχα κάνει ένα one night stand στο Πόρτο Ύδρα με έναν τύπο ο οποίος κάπου ήταν. Τι ήταν από κάπου θα ήταν. Δεν ήταν Έλληνας, Νέα Γουινέα, Παπουανός, κάτι ήταν μυστήριο. Παπουανός. Θυμάμαι γελάγαμε. Έκανες one night stand με Παπουανό? Με Παπουανό και γελάγαμε τις φίλες μου. Ο Παπουανός, Παπουανός, ξέρεις. Ναι, κάθε μέρα τους βλέπω, βέβαια, ξέρω. Οπότε δεν ξέρω τώρα εγώ τι να συμπληρώσω εδώ πέρα. Ό,τι σε φωτίσει ο Θεός. Εγώ τώρα τι να βάλω όμως? Γιατί καλά αυτό εδώ το χαρτί ανοίγει πληγές. Γιατί τώρα κι εγώ θυμήθηκα το 1989 στη Μύκονο είχα πάει με ένα μοντέλο του Τσεκλέρ, μια Αφρικάνα, μια άφρα. Δεν μου λες και έκανες ελεύθερα έρωτα? Όχι, με κρατούσαν 4. Βέβαια, τι θα έκανα? Αυτή ζει αυτή, είναι καλά? Ζει μια χαρά θα είναι, φαντάζομαι. Με καμία άλλη πήγες, για δες εδώ. Και με την αδελφή της. Και με την αδελφή της, της Αφρικάνας. Άλλη. Και με τη μαμά της. Καλά, όλη την οικογένεια πήρες εσύ? Μα με ήθελε το σόι. Με όλο το σόι, με όλη την Αφρική πήγες, Θοδωρή, μη δώσουμε αίμα. Μη δώσουμε αίμα. Γιατί είμαστε υψηλό κινδύνο. Έχεις πάρει όλη την Αφρική. Εγώ έχω πάρει Παπουανό που δεν ξέρω πού ανήκει. Δεν θα τους καταστρέψουμε όλους. Πάμε. Κοιτάς τη μάπα σου. Εγώ ξεκουμπώνομαι και εσύ κοιτάς τη μούρη σου. Δεν λέει. Έλα, ναι, αγάπη μου. Να σου πω, σκύψε λίγο. Να σκύψω. Ναι, σκύψε. Τι θες τώρα να σκύψω? Έλα, ρε παιδί μου τώρα.
Καλά, με συγχωρείς, τι κάνεις τώρα. Κοιτάς, με έχεις βάλει και σκύβο, κοιτάς τη μάπα και ακουμπάς και πάνω μου έχεις πιαστεί μέσα. Τι κάνεις. Σταμάτα τώρα. Εσένα σε θαυμάζω 7 χρόνια τώρα. Είχα μια ευκαιρία να δω κι εγώ πώς είμαι στο σεξ, καταλαβαίνεις. Μα αγάπη μου, ο άντρας φτιάχνεται κοιτώντας τη γυναίκα. Η γυναίκα είναι το αντικείμενο του θαυμασμού. Δεν είναι η μουράκλα του άντρα. Δεν τα έχεις ισοπεδώσει όλα. Κάντο μόνος σου, δεν μπορώ. Ξέρω, αλλά πες μου κάτι. Εμένα αυτά τα άτομα, οι άντρες, γιατί μου έχουν πάρει τον αέρα. Πώς το εξηγείς και μασάω. Δεν ξέρεις, Ήσυχα μεγάλε, άραξε, μιλάω τώρα. Είσαι ωραία, έτσι τους κατατροπώνεις όλους, Φοβούνται εδώ μέσα. Άμα τους δώσεις θάρρος μπορεί και να σε στείλουν. Δεν μου λες κάτι, εσύ είσαι παντρεμένη. Ο 18 χρονών. Και ο άντρας τι λέει για όλο αυτό το... Τι να πει ο άντρας μου, άμα πει κάτι θα τον πάρει ο διάολος. Τώρα μου πες, τι να πει ο άνθρωπος με την τρομοκρατία. Φέρε λίγο το κινητό. Ναι, καρδούλα μου, μισό λεπτό θα στο φέρω, μισό λεπτό. Και δεν μου λες το ταξί τέρμα το παράτησες, δεν είναι καμία σχέση. Ήταν επικίνδυνο, είχα να κάνω με φωνιάδες τις νύχτες, άστα. Τι φέρε μεγάλα, δεν γουστάρω τώρα, μιλάω σε μας κάτω, άντε. Πώς με βρήκες, ήταν εντάξει αυτό, ωραίο. Άψογο. Θέλω λίγο να το μάθω. Εγώ προσωπικότητα, τι πήγες να κάνεις. Το φίκο. Να κατουρίσεις το φίκο μου, το φυτό μου. Φιτούλη μου. Ό,τι αγαπάω. Εγώ πεθαίνει, τον έχεις μαράνει με το κοτούριμα, όλους μας έχεις καταστρέψει εδώ. Πρώτο το αεροπλάνο. Κλείνω και έρχομαι. Αγάπη, Έλα. πού θα πας εσύ και έχεις ρημαχτεί στο τραγούδι και στο αφρόλουτρο. Ποιο τραγούδι αγάπη μου, άσε με τώρα, γιατί έχω απίστευτη δουλειά τώρα. Ναι, πού έχεις δουλειά. Πρέπει να πάω να δώσω τα συμβόλαια της BBDQ ρε γάμο του. Της BBDQ και έχεις κάνει τόσο αφρόλουτρο και τόσο εθέριο έλαιο. Δουλειά αγάπη μου, επαγγελματικό τέτοιο είναι. Πρέπει να πάω να τα δώσω χέρι με χέρι τώρα σε μια κουλή. Σε μια κουλή. Ναι, στη Λένα. Στη Λένα. Ναι. Ποια είναι αυτή η Λένα, την ξέρω. Είναι από την θυγατρική μωρέ της SPDC. SPDC. Ναι. Είναι ενόστιμη αυτή η Λένα. Καλά, πρέπει να τη δεις. Άμα τη δεις θα κατουρηθείς στο γέλιο, Γιατί? Πολύ χάλια μιλάμε. Είναι χάλια. Ένα κεφάλι έχει σαν ταψί είναι. Σαν ταψί, άμα ακούω κεφάλια ταψί δεν είναι. Και στο σπυρί εντωμεταξύ. Σπυρί, ναι. Ξέρεις πώς τη φωνάζουν στην εταιρεία της. Πώς? Alien. Alien. Τη λένε Alien τη φωνάζουν. Ναι, και δεν μου λες κάτι, εσύ τόσο μπάνιο για το Alien, γιατί το κάνεις αυτό. Εγώ μπάνιο κάνω γιατί έτσι με έχουν μάθει οι γονείς μου από μικρό. Από μικρό, μες στην απλησιά βγαίνει συνήθως. Σήμερα πώς? Έλα ρε αγάπη τώρα. Τι ώρα είναι το ραντεβού? Τώρα, έχω αργήσει κιόλας, σε κανένα τέταρτο πρέπει να είμαι εκεί, κάτσε να βγω, περίμενα. Ναι, περίμενε, μισό λεπτό βγες για να δούμε πώς θα πας στο Alien τώρα. Κάτσε λίγο εδώ. Για να σε δούμε. Όπα. Για πες. Τι? Δημητρά. Τι αγάπη μου? Η πόρτα ρε. Τι έπαθε? Κόλλησε. Κόλλησε γιατί? Είναι το κλειδί απ' έξω. Το κλειδί δεν ξέρω, δεν είναι μέσα. Μέσα είναι, κάτσε να δω, δεν είναι. Για δες. Δημητρά. Σε πόση ώρα είναι το ραντεβού? Ρε εσύ, πρέπει να πάω. Αχ, τι κρίμα. Θες να πάρω κλειδαρά? Κάτσε, παίρνω κινητό να πάρω κλειδαρά. Πες μου αριθμό του κλειδαρά. Ξέρω εγώ πάρει καμιά 30-7 εκεί, κλειδαρά θα βγει, τι θα βγει, ξέρω εγώ. Να πάρω 7-7-7-7. Άξε, θες να πάρουμε να έρθει το Alien εδώ, μέχρι να έρθει ο κλειδαράς. Να το δούμε τι πράγμα είναι το Alien. Κάτσε να σου πω, τι θα φέρουμε το Alien μέσα στο σπίτι. Α, δεν θες το Alien μέσα στο σπίτι. Κάτσε μέσα τότε, κάτσε μέσα. Περίμενε. Σου κάνω και παρέα, μέχρι να έρθει ο κλειδαράς. Μια χαρά θα περάσουμε. Σου πω εγώ τώρα. Κάνω λίγο τα μαλλιά μου. Θα βγεις. Τι λες? Τίποτα. Τα έχω πάρει, τώρα τα έχω πάρει. Ρε Δημητρά. Ναι. Συγγνώμη κιόλας. Ναι. Μήπως το έχεις πάρει εσύ το κινητό μου και διαβάζεις πάλι τα μηνύματά μου. Δεν σε πιστεύω. Έτσι δεν με πιστεύω. Δεν πιστεύω αυτό που είπες τώρα. Αυτό είναι προσβλητικό, αυτό δείχνει κλονισμένη εμπιστοσύνη. Κοίτα να σου πω κάτι. Δεν θα ήθελα τώρα να πλατιάσουμε πώς και γιατί. Έτυχε. Κάποια στιγμή τυχαίνουν αυτά. Πώς ξεκλειδώνει αυτό το πράγμα. Την ίδια δύναμη και όχι σαν ζάχαρη. Τι είναι αυτό τώρα? Κατάπλαστο. Για άνοιξε να δούμε τι είναι αυτό. Αυτό είναι σαν σοκολάτα πράγμα. Υποκατάστατο, ναι. Υποκατάστατο. Με υποκατάστατα δουλειά δεν γίνεται πάντα, το ξέρεις αυτό. Κάτσε να δούμε γιατί υπάρχει. Υπέροχο. Για να φάω και το χαρτί, γιατί. Μπορεί να είναι πιο νόστιμο το χαρτί. Να δω. Ωραίο,
Ναι, τώρα θέλω πιο πολύ σοκολάτα από ό,τι πριν όμως. Τώρα είναι για να ξεχαστεί αυτό που φάγαμε. Μα η σοκολάτα είναι δηλητήριο, είπαμε. Δεν πειράζει, άσε με να φάμε δηλητήριο. Και εγώ θα δώσουμε και εμένα. Μπορώ να δηλητηριαστώ, θέλω να δηλητηριαστώ. Άσε με λίγο, ρε Γιάννη. Το δηλητήριο. Τι καταπίεση αυτό με την υγεία, δεν μπορώ. Ναι. 2 λέξεις. Ωραία. Η πρώτη. Πρώτη. Η δεύτερη. Πάει η πρώτη. Πρώτο, δεύτερο. Το ένα και το αυτό. Πρώτο, δεύτερο. Εσύ. Πιάνεις χάπια. Πίνεις χάπια. Χάπια. Χαλάρωση. Τι, επιληψία. Τι είναι αυτό. Μη, τι είναι αυτό. Έκσταση, τι πήρες. Θα σπάσει τίποτα. Σιγά παιδάκι μου, τι είναι αυτό. Περίμενε. Μα μου έγινες πληθυκός. Έγινες ουρακοτάγκος. Από το χάπι. Τι είναι. Περίμενε. Είσαι βλαμμένος. Τι είναι αυτό, παιδιά μου. Ανεξέλεγκτες καταστάσεις. Και πού να το καταλάβω. Και εγώ πώς να το δείξω, αγάπη. Μα τι είναι αυτό το πράγμα. Τι να κάνω. Παιδιά, δεν γεια σας κάτι. Λοιπόν, κράτησε το κουτάλι στην άκρη του. Ναι. Συγκεντρώσου. Πιστεύετε ότι μπορώ να το λυγίσω εγώ. Είμαι σίγουρος ότι μπορείς. Είμαι σίγουρος. Άδειασε τη σκέψη σου. Ναι. Συγκεντρώσου. Εντάξει. Και υπόταξε την ύλη. Δεν υποτάσσετε τώρα, τι να κάνω. Συγκεντρώσου. Χρειάζεται υπομονή. Υπομονή. Υπόταξε την ύλη. Ναι. Υπόταξε. Θα προσπαθήσω. Μισό λεπτό. Ναι, μπορώ να έχω τη βοήθεια του κοινού. Μη με κοιτάς. Δεν ξέρω, μήπως επηρεάζει το ότι είμαι πολύ ορθολογιστής και δεν τα πιστεύω εγώ αυτά. Γι' αυτό να χαλάει το... Άρα δεν πιστεύεις στη δύναμη της σκέψης σου. Έλα, μην το εκλογικεύουμε. Αυτά είναι μεταφυσικά. Δες και τον άνθρωπο πώς έχει κάτι μεταφυσικό. Ή η σκέψη μου δεν έχει δύναμη ή με το κουτάλι έχει πρόβλημα το κουτάλι. Και τώρα η στιγμή που όλοι περιμένατε. Ο διαγωνισμός μας. Οι 3 πρώτοι που θα πάρετε τηλέφωνο και θα απαντήσετε σωστά στην ερώτηση ποιος έγραψε τους στίχους του επόμενου τραγουδιού, κερδίζετε 3 εισιτήρια για τη μεταμεσονύχτια παράσταση στο έργο, την τριλογία του Αφρόζοντάγκα, Παλήρια και Άμποτη. Τι θα κάνουμε, πιάσατε. Πού πας? Τσίσα. Τηλέφωνο. Πάντα. Καλησπέρα. Γεια σας. Είναι ο Λευτέρης Παπαδόπουλος. Μπράβο, συγχαρητήρια, κερδίσατε τον Αφρόζο Ντάνκαν. Πού το ξέρεις, μπορεί να είναι του Γκάτσου. Α, χάσατε. Μπορεί να είναι του Γκάτσου. Όχι, περίμενε ρε παιδί μου, ναι, αλλά δεν ξέρουμε κιόλας για τον άνθρωπο. Τι θα κάνουμε τώρα? Κλείστε εσείς το τηλέφωνο. Περίμενε, το CD. Δες το CD. Ο άλλος που πήγε ρε παιδί μου, το έχει πάρει μαζί του. Για τσίσα λέμε. Να σου πω, χτυπάει, τι θα κάνουμε τώρα? Πάτα το. Ναι. Είναι η Λίδα Νικολακοπούλου. Κοιτάξτε τώρα, τι να σας πω. Και του Μίλαν Κούντερα να μου λέγατε ότι είναι. Τι να σας έλεγα, όχι, δεν ξέρω γιατί αυτή τη στιγμή δεν βρίσκω το CD για να δω ποιος είναι ο στιχουργός. Καταλάβατε, έχει πάει να κατουρίσει. Κλείστε το. Πού είναι ρε παιδί μου αυτό το CD? Να το, αυτό είναι. Ποιανού είναι, Αλκαίος. Θάνος Μικρός είναι Αλκαίος. Μα τώρα βρήκε να κατουρίσει αυτός. Και έτσι, θέλω ένα ακροαματικό. Έτσι γίνονται οι ακροαματικότητες. Η νύχτα φέρνει όνειρα. Αύριο και πάλι ζωντανά μαζί σας. Καληνύχτα. Καλή σας νύχτα. Καλά σκίσαμε. Είχαμε άπειρα τηλέφωνα. Είμαι σίγουρος η ακροαματικότητα θα είναι στο Θεό. Σοβαρά μιλάς? Σκίσαμε! Αλλά εδώ γίνανε έκτροπα. Τι και αυτό τους άρεσε? Παιδιά, ξέρετε τι πιστεύω που εξφενδονίστηκε η ακροαματικότητα? Πού? Εκεί που πήγες να κατουρίσεις. Και εγώ αυτό πιστεύω. Γιατί? Ξέρεις γιατί το λέω, παιδιά? Γιατί τώρα οι ακροαματικότητες μας, δες ας πούμε τα Big Brother, τα μπαρ αυτά, τι γίνεται? Όταν βλέπουν τον άλλο στη φυσική του κατάσταση, τον θέλουν δηλαδή να κάνει τσίσα του, να ουρεί, να κάνει το ψηλό, το χοντρό, όταν κάνει έρωτα. Δεν τον κάνει αλλιώς. Ο κόσμος το θέλει αυτό. Το θέλει αυτό το χύμα έτσι. Έτσι αυτό περνάει.
Θέλω να φανταστώ πώς θα ήταν αν όλοι μαζί είμαστε εδώ και λέγαμε ένας θα νικήσει. Τι θα κάναμε, πώς θα ήταν οι σχέσεις. Δηλαδή δεν μπορώ να το φανταστώ. Θέλω να το φανταστώ. Κάτσε να σκεφτούμε ρε παιδιά, να το φανταστούμε λίγο. Κοίτα. Άσε με πουλάκι μου να φανταστώ. Φαντάσου. Δηλαδή τώρα εσύ τα έχεις πάρει, Τα έχω πάρει, ναι. Κάτσε. Είπαμε όλοι μαζί ότι θα φτιάξουμε λουκουμάδες. Οκ, το είπαμε. Το είπαμε. Το είπαμε όλοι μαζί, εντάξει. Είπα εγώ ότι στους λουκουμάδες μου δεν γουστάρω κανέλα. Το είπα. Οκ. Τα έχω πάρει, καταλαβαίνεις τώρα. Όταν εγώ λέω στους λουκουμάδες μου δεν γουστάρω κανέλα και η Μισελ βάζει κανέλα, αυτό κάτι σημαίνει, έτσι. Έλα μωρέ, εντάξει. Δεν σου είπε κανένας τίποτα. Τέλος πάντων, άστο τώρα, δεν θέλω να... Γιατί όταν εγώ δεν θέλω κανέλα στους λουκουμάδες μου και μου βάζει, πάει να πει ότι δεν με σέβεται, οκ. Δεν με σέβεται σαν προσωπικότητα. Δεν το παίρνεις τόσο στραβά. Τέλος πάντων, εντάξει, δεν θέλω τώρα. Εγώ δεν καταδέχομαι τέτοιες συζητήσεις. Οκ. Δεν γουστάρω. Γιατί υπάρχουν κλίκες εδώ πέρα. Ναι, και θα σου πω. Δεν θέλω τώρα, δεν θέλω. Θα σου πω. Τι, από πού έρχεσαι? Από την όπερα. Από πού έρχομαι, από την κουζίνα έρχομαι. Τι τρως? Σιγά μη φάω. Λουκουμάδες. Κράτα. Δώσε μου λίγο να κάνω. Φάγατε εσείς λουκουμάδες? Όχι. Είναι καλή? Δεν ξέρω, ούτε καν τους δοκίμασα. Γιατί δεν έχουν κανέλα. Εγώ είπα στη Μισελ, τους θέλω με κανέλα. Οκ, εντάξει. Δεν είναι εντάξει, Μισελ, παιδιά. Καθόλου εντάξει, γιατί όταν είχαμε πει ότι θα κάνουμε μακαρόνια, εγώ τη ρώτησα πόσο άρεσε τα μακαρόνια και μου λέει με τυρί. Και έβαλα 2 κιλά παρμεζάνα από πάνω. Τέλος πάντων, άστο παιδιά, δεν είναι. Όταν εγώ είπα να κάνουμε πατάτες τηγανιτές, εντάξει, δεν μιλούσα έτσι. Είχα λόγο, γιατί δεν θα είχαμε τώρα αυτά. Οκ. Λοιπόν, θα σας το πω, αλλά ήρεμα, έτσι. Νομίζω ότι είμαι γκέι. Γκέι? Όπα, χαλαρά. Ήρεμα, ναι. Γκέι. Γκέι. Γκέι λέει. Δεν μου λες, Λευτεράκη, εμείς από πού έχουμε τα στοιχεία αυτά, πώς το λες αυτό, τι ξέρουμε. Άστο καλύτερα, γιατί βλέπω ο θείος αδερφής. Όχι, είναι το ύφος του. Κοίταξε, δεν είναι το τύπος του τέτοιος. Τι ξέρεις εσύ και το λες για τον εαυτό σου, γιατί το λες? Λοιπόν, ναι. Είχα πάει σε ένα μπαρ με μια παρέα και γνώρισα τον Χρήστο. Μάλιστα. Και μου είπε ο Χρήστος πάνω στην κουβέντα ότι αν ένας άντρας πάει με έναν άλλον άντρα δεν είναι απαραίτητα γκέι. Και εσύ τον πίστεψες, ρε? Έτσι. Δεν τον πίστεψα στην αρχή, αλλά μετά με φίλησε. Κανονικά φιλήθηκες με τον Χρήστο στο στόμα. Ναι, κανονικά. Συχάθηκες, ρε παιδί μου. Μη σχολιάζεις εσύ. Ωραία, φιληθήκατε με τον Χρήστο και μετά μετά, τι απέγει, το χειρότερο είναι ότι τώρα τον σκέφτομαι. Το Χρήστο. Ναι, και θέλω να με ξαναφιλήσει. Πάλι θες το Χρήστο. Τελείωσε το παιδί, έχει κι άλλα περιστατικά. Τι περιστατικά έχει? Το Σάββατο είχα πάει σε ένα πάρτι. Εσύ σίγουρη ήμουν. Και εκεί συνάντησα πάλι τον Αριστίδη, ένα φίλο μου από την ΑΣΟΕ. Άλλος είναι αυτός. Άλλος είναι ο Αριστίδης. Μάλιστα. Και τι έγινε με τον Αριστίδη? Και ξέρεις, είχαμε πιει ένα-δυο ποτά και με πλησίασε και χορεύαμε λίγο και με αγκάλιασε και αυτό κάτι μου έκανε. Έγινε, παιδί μου. Φιληθήκανε. Εντάξει, είναι περιστασιακό αυτό. Τι περιστασιακό, αυτό είναι μονιμότητα, δεν ακούς. Μια ο ένας, μια ο άλλος, μόνιμη κατάσταση. Καλά, με το ζόρι πας να γίνεις γκέι, ρε. Ρε αγάπη μου, τι με το ζόρι εδώ, με το ζόρι το παιδί κρατιέται να βάλει φουστάνι. Συγγνώμη κιόλας Δευτεράκη, έφελε ο τυφλής. Θα σου πω. Σου παίρνω κάτι ακραίο τώρα, παιδί μου. Ο Μάο Τσετούγκ που έκανε την πολιτιστική επανάσταση. Ωραίο παράδειγμα. Πολύ ωραίο. Όλη η Κίνα να επιβιώσει, είχε πρόβλημα επιβίωσης. Έπρεπε δηλαδή να αναζήσουν οι άνθρωποι. Εσύ είσαι σίγουρος δηλαδή ότι ο Μάο Τσετούγκ δεν ήταν γκέι?
Ο Μάο Τσετούγκ. Δεν νομίζω να τώρα ήταν. τι, Λοιπόν, σας πληροφορώ και τους δύο ότι βρήκα στη σελίδα του ίντερνετ ότι ο Μάο Τσετούγκ έκανε ψωνιστήρι στην Tiananmen. Λοιπόν, ο Μάο Τσετούγκ στην Tiananmen. Σε ποια διεύθυνση το ίντερνετ το βρήκε? Σταμάτα ρε παιδί μου, δεν έχει σημασία. Το Μάο εγώ τον ανέφερα έτσι. Ο Λευτεράκης μας ενδιαφέρει αν είναι γκέι τώρα. Αυτό μας ενδιαφέρει. Αν είναι γκέι ο Λευτεράκης δεν μας ενδιαφέρει. Εγώ τον Μάο Τσετούγκ για παράδειγμα. Είναι γκέι ο Λευτεράκης, όχι ο Μάο Τσετούγκ. Θα σου πω γιατί. Ξέρεις γιατί είσαι γκέι και το σιγουρεύουμε 1000%. Διότι καταρχήν όλοι οι γκέι έχουν τάση να βγάζουν τους άλλους γκέι. Όταν φτάνουμε στο σημείο να βγάλουμε και το Μάο Τσετούγκ γκέι, είμαστε καραγκέι, τελειωμένες. Sorry για την οικογένειά σου. Λοιπόν, να το πάρουμε και κάπως αλλιώς. Αυτά είναι και θέμα ορμονών. Θοδωρή, υπάρχουν παιδιά τα οποία γεννιούνται αγόρια με περισσότερες θηλυκές ορμόνες, οπότε αυτό επηρεάζει τη σεξουαλική τους πορεία. Μην κάνεις έτσι. Υπάρχουν και παιδιά όμως που στην πορεία αλλάζει η επιλογή τους και γίνονται, ας πούμε, πιο, να το πω, θηλυπρεπείς. Δηλαδή, κάποια στιγμή είναι θέμα ορμονών, κάποια στιγμή είναι και θέμα, ας πούμε, περιβάλλοντος. Δεν το ξέρουμε τι έχουμε εδώ να κάνουμε, με ποιο θέμα. Εγώ πιστεύω ότι ο Λευτεράκης είναι μια χαρά, δεν έχει τίποτα, απλώς έχει μπλέξει με πολύ κακές παρέες που τον αποπροσανατολίζουν. Να το πάρουμε όλο. Ωραία. Λευτεράκη, όταν ήσουν μικρό στο σχολείο, με τι σ' άρεσε να κάνεις παρέα, με τα αγόρια ή με τα κορίτσια περισσότερο? Περισσότερο έκανα παρέα με κορίτσια. Ορίστε, είδες, έμφυτα το παιδί. Ναι. Ήθελε, του τραβούσαν τα κορίτσια. Γι' αυτό. Μα με τα αγόρια θα κάνει παρέα. Τι λες, παιδί μου, αφού πήγαινε εκεί στον ποδόγυρο, δεν το καταλαβαίνω. Άλλο, Λευτεράκη, όταν ήσουν να πει μικρούλικο. Της μαμάς σου τα ρούχα, τα τακούνια, τα καπέλα, τα αυτά. Ήθελες να τα φοράς? Όχι. Ορίστε, το είδες, να, είναι όλο φανέρο. Όμως μια φορά θυμάμαι είχα βρει στο μπάνιο ένα κραγιόν της μάνας μου και το έβαλα και θυμάμαι μ' άρεσε. Τότε ξέρεις να το βάζω και να κυκλοφοράμε στο σπίτι λίγο με κραγιόν. Του άρεσε, κατάλαβες, και το παιδί ήταν μόνο του στο μπάνιο. Εκεί που βρεθήκαν οι παρέες να το προσανατολίσουν. Κατάμονο στο μπάνιο, κραγιοναριζότανε. Δεν είναι, είναι σίγουρο. Και βλέπω μέσα στα καλοκαίρια να χιονίζει, να βρέχει και να πέφτουν αστέρια. Πώς μου λυπίζεις τη αγκαλιά σου στα καλοκαίρια. Τι γίνεται ρε γαμώτο τώρα, τι γίνεται? Δεν ξέρω, πολύ ποτηλιάρισμα, πολύ... Να σου πω, τι γίνεται? Μπορείτε να το χαμηλώσετε λίγο? Όπα! Κύριε! Ξέρεις τι είναι αυτό? Σώτης Βολάνης. Τι είναι? Σώτης Βολάνης. Σώτης Βολάνης. Ναι, ένας καινούριος. Μπορείτε να το χαμηλώσετε λίγο για τα νεύρα μου έχουν πάθει μια ζημία. Χαμηλώστε το, κύριε, γιατί έχουμε πρόβλημα πίσω. Να σου πω, φίλε, να σε ρωτήσω κάτι. Κοίταξε, πόσες φορές θα τα ακούσουμε ακόμα? 5 φορές το έχεις βάλει. Μέχρι να ξεμπλοκάρουμε, κύριε. Και τι, μέχρι να ξεμπλοκάρουμε εγώ θα ακούσω ότι Βολάνη, δηλαδή χωρίς να θέλω. Καταλάβεις αυτοί πως βγαίνουν στα top 10 να πούμε. Επειδή είναι κυκλοφοριακό χάος η Αθήνα. Τα ακούς, το ξανακούς, το μαθαίνεις και απ' έξω. Γίνεται πλήση κεφάλαιο, έτσι γίνονται τα σουξέ. Αν ανοίξει ο δρόμος, θα ησυχάσουμε.